Με το χάος να εξακολουθεί να επικρατεί στο Σουδάν και τις μάχες να μην έχουν κοπάσει μέχρι σήμερα, Έλληνες πολίτες κινδυνεύουν όλο και περισσότερο από την αυξανόμενη βία εμφυλιακού χαρακτήρα. Το ρολόι μετράει αντίστροφα και ήδη η Ελλάδα μετράει 2 τραυματίες Έλληνες πολίτες, που μάλιστα σύμφωνα με πληροφορίες που μετέφερε ο Μητροπολίτης Νούβιας και παντός Σουδάν κινδύνευσαν σοβαρά ακόμα και στο νοσοκομείο. Ήδη βρίσκονται Έλληνες εγκλωβισμένοι στην Ελληνοορθόδοξη Μητρόπολη στο Χαρτούμ, με την κατάστασή τους να είναι αρκετά δύσκολη στις μάχες που μένονται μεταξύ του RSF και του Σουδανικού στρατού, η οποία έπιασε και φωτιά και σώθηκαν με την επέμβαση του στρατού του Σουδάν. Η Ελλάδα διαθέτει όμως δυνάμεις κατάλληλα εκπαιδευμένες για να επέμβουν στο Σουδάν, και το ερώτημα είναι αν έχει φτάσει η ώρα για να ενεργοποιηθούν οι συγκεκριμένες επιλογές. Με την ελίτ των ειδικών δυνάμεων να είναι έτοιμη να δράσει ανά πάσα ώρα και στιγμή, η Διοίκηση Ειδικού Πολέμου ΔΕΠ του ΓΕΕΘΑ διαθέτει στελέχη ειδικών δυνάμεων και των τριών κλάδων, υπό ενιαία διοίκηση, με στόχο την άρση συνεργασία τους κατά τη διεξαγωγή των επιχειρησιακών καθηκόντων τους τόσο σε καιρό ειρήνης όσο και εν καιρό πολεμικών συγκρούσεων. Η επιλογή της επέμβασης προς το παρόν δεν φαίνεται να έχει επιλεχθεί, αλλά θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί με τη βοήθεια συμμάχων μας στην περιοχή και σε συντονισμό με το ΝΑΤΟ. Για την εκτέλεση της αποστολής είναι αναγκαία συνεργασία με την Αίγυπτο, ώστε οι δυνάμεις ειδικών δυνάμεων να μπορέσουν να φτάσουν με σχετική ασφάλεια στο πεδίο της μάχης και να επιβληθούν, αν χρειαστεί, και μέσω της χρήσης βίας για την ασφάλεια των Ελλήνων πολιτών. Η ομάδα προφανώς δεν μπορεί εύκολα να μπει στο Χαρτούμ και σε περιοχές που βρίσκονται στον εμφυλιακό πανικό, καθώς κινδυνεύει να βρεθεί εκτεθειμένη στα πυρά τόσο του RSF όσο και του Σουδανικού στρατού. Το πιο ασφαλές σε αυτόν τον πανικό θα ήταν να ενημερωθούν και οι δύο πλευρές για τη συγκεκριμένη δράση, και ακόμα καλύτερα να πραγματοποιηθεί συντονισμένη επιχείρηση με τη συμμετοχή πολλών κρατών που θα εξασφαλίσει και καλύτερα αποτελέσματα. Η σύμφωνη γνώμη και η βοήθεια της Αιγύπτου είναι απαραίτητη για την εκτέλεση μιας τέτοιας αποστολής τόσο βαθιά στο Σουδάν. Η μεταφορά θα μπορούσε να γίνει μέσω C-27J, ανάλογα την κατάσταση που επικρατεί στο αεροδρόμιο του Χαρτούμ, αλλά ακόμα ευκολότερα με τη χρήση ελικοπτέρων που θα απογειωθούν από την Αίγυπτο υπό συνοδεία Αιγυπτιακών επιθετικών ελικοπτέρων. Ακόμα, η Αίγυπτος διατηρεί επικοινωνία και με τις δύο πλευρές και θα μπορούσε να διαμεσολαβήσει για την όσο γίνεται ασφαλή προσέγγιση της ομάδας ειδικών δυνάμεων στη Μητρόπολη και όπου αλλού απαιτείται. Η χώρα μας δεν είναι συνηθισμένη σε τέτοιες αποστολές τα τελευταία χρόνια, αν και έχουν πραγματοποιηθεί ανάλογες αποστολές από τις ειδικές δυνάμεις μας με αρκετά πρόσφατη την επιχείρηση στη Τρίπολη της Λιβύης. Είναι λογικό ότι οι θεατές μας θα θεωρήσουν το συγκεκριμένο βίντεο ότι πλησιάζει την επιστημονική φαντασία. Όμως τέτοιες επιχειρήσεις αναλαμβάνονται συχνά πυκνά από δυτικές χώρες όταν η επικινδυνότητα αγγίζει τέτοια επίπεδα για τους πολίτες τους. Πρέπει πάντα να θυμόμαστε ότι οι ένοπλες δυνάμεις μας δεν είναι μόνο για παρελάσεις και ότι ο ιερός όρκος τους είναι η προστασία των Ελλήνων. Δεν γίνεται να αφήσουμε απροστάτευτο κανέναν εγκλωβισμένο Έλληνα και είμαστε σίγουροι ότι τόσο το ΙΠΕΞ όσο και κάθε αρμόδιο όργανο της Ελλάδας αυτή τη στιγμή εργάζεται για την ασφάλειά τους. Εμείς ως NEMES-HD διερευνούμε μόνο την περίπτωση που οι υπόλοιπες, πιο ειρηνικές επιλογές δεν μπορέσουν να πραγματοποιηθούν και χρειαστεί να οδηγηθούμε σε επιχειρήσεις ειδικών δυνάμεων. Το μόνο σίγουρο είναι ότι παρά την επικινδυνότητά της, αν απαιτηθεί, η χώρα διαθέτει εκπαιδευμένες δυνάμεις για να σώσουν την κατάσταση και να εξαλείψουν κάθε απειλή προς τους Έλληνες πολίτες που έχουν εγκλωβιστεί στη χώρα. Πείτε μας τη δική σας γνώμη για μια τέτοια εξέλιξη, σχόλια κατά από το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κοινοποιήσετε το βίντεο με τους φίλους σας, να πατήσετε εγγραφή στο NEMES-HD αν δεν έχετε κάνει ήδη και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ενημερωθείτε για τις τελευταίες εξελίξεις στο site μας nemeshd.gr.